Εδώ είναι το οστοφυλάκιο της Μονής. Όλα τα οστά αυτά που βλέπετε είναι των πατέρων που έχουν κοιμηθεί εδώ. Απ' έξω εκεί από την πόρτα είναι το κημητήριο, 5-6 τάφοι μόνο, και από εκεί βγάζουμε τα οστά και τα βάζουμε εδώ. Μόνο όταν χρειαστεί να θάψουμε κάποιον πατέρα, βγάζουμε το προηγούμενο. Δηλαδή είναι πατέρες, θα μένει 20 και 30 χρόνια εκεί. Εδώ μέσα στη βιτρίνα είναι Όσιο Στέφανος ο Συναήτης, όχι ο πρωτομάρτυρας που είναι στα Ιεροσόλυμα. Έζησε τον 6ο αιώνα, δηλαδή πριν 1500 χρόνια περίπου. Αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης στην κλίμακα μέσα, σε αυτό το περίφημο βιβλίο, αναφέρει για τον Όσιο Στέφανο τον Συναήτη. Και λέει ότι ζούσε λίγο πιο κάτω από την Αγία Κορυφή, κοντά στο σπήλαιο του προφήτη Ηλία. Εκεί ασκήτευε. Και όταν πλησίαζε, λέει, η ώρα να φύγει από αυτόν τον κόσμο, έβλεπε σαν να γινόταν δικαστήριο. Το φως παρακαλώ με θαμπώνει. Έβλεπε σαν να γινόταν δικαστήριο και τον δικάζανε. Και έλεγε, άδικα με κατηγορείτε, δεν το έκανα αυτό. Άλλες φορές έλεγε, λέει, ναι, το έκανα, αλλά έκανα τόσες νηστείες, τόσες προσευχές, τόσες μετάνοιες για να μου συγχωρέσει ο Θεός. Και το δικαστήριο αυτό κράτησε αρκετή ώρα. Μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικά για τον Όσιο Στέφανο τον Συναήτη στον 7ο λόγο στην κλίμακα. Θα σας πω τώρα μια ιστορία που είναι πολύ συγκινητική. Κάποτε ήρθε εδώ ένας προσκυνητής και είπε ότι είχε το πόθα να γίνει μοναχός. Τον εδέχτηκαν οι πατέρες, έγινε μοναχός και έζησε αγωνιζόμενος στη ζωή του. Αφού εκοιμήθηκε, τον είχαν θάψει, χρειάστηκε, λέει, να ξανανοίξουν τον ίδιο τάφο, να βάλουν και κάποιον άλλο πατέρα μαζί. Το κάνανε αυτό για οικονομία. Επειδή στο κημητήριο είναι μικρό, 5-6 τάφοι μόνο, και την εποχή εκείνη ζούσαν πολλοί ασκητές εδώ γύρω. Βάζανε πολλές φορές 2 σε ένα τάφο, όταν ήταν κοντά ένας με τον άλλο. Αφού λοιπόν είχε κοιμηθεί αυτός ο μοναχός και τον είχαν θάψει, χρειάστηκε να ξανανοίξουν τον ίδιο τάφο, να βάλουν και κάποιον άλλο πατέρα μαζί. Ήταν Θεού οικονομία, γιατί όταν ανοίξα τον τάφο ήταν άδειος. Και αναρωτηθήκα τι συμβαίνει. Και ρωτώντας, λέει, μάθανε ότι αυτός ο μοναχός πριν να έρθει εδώ ήταν γιος του αυτοκράτορα Μαυρικίου. Ένας ευσεβής αυτοκράτορας που είχε 5 παιδιά. Κάποιος στρατηγός του εκεί επαναστάτησε και κατέσφαξε όλη του την οικογένεια, ακόμα και τα μικρά παιδιά. Ίσως για να μην αφήσει κανένα διάδοχο του θρόνου. Μια γυναίκα που μεγάλωνε αυτό το παιδί του βασιλιά, μια παραμάνα, όταν είδε τη συμφορά που γινότανε, έκανε μια θυσία που δεν την κάνει εύκολα σήμερα μια μάνα. Δηλαδή έκρυψε το παιδί αυτό του βασιλιά και έβαλε στη θέση το δικό της παιδί. Και όταν πήγαν οι δήμοι, έσφαξαν το δικό της παιδί. Το έκανε ίσως να γλιτώσει κάποιος από τη βασιλική οικογένεια. Όταν μεγάλωσε το παιδί αυτό αργότερα, του είπε την αλήθεια, ότι είχε κάνει αυτή τη θυσία για να του σώσει τη ζωή. Και μόλις αυτός έμαθε ότι αυτή η γυναίκα είχε θυσιάσει το παιδί της για να του σώσει τη ζωή, της είπε, λέει, και εγώ αντίλητρο για τη ζωή του παιδιού σου θα δώσω τη ζωή μου στο Θεό. Αυτό μόνο είπε και έφυγε χωρίς να πει σε κανένα που πάει. Ήρθε εδώ στο Σινά, δεν είπε ποιος ήταν και από πού καταγόταν, για να μην το μεταχειριστούν διαφορετικά από τους άλλους πατέρες, αφού ήταν από βασιλική οικογένεια. Είπε μόνο ότι είχε τον πόθο να γίνει μοναχός. Και γι' αυτό επέτρεψε ο Θεός, μετά που έφυγε από αυτή τη ζωή, να μάθουν την αλήθεια. Ποιος ήταν και το μυστικό που έκρυβε. Δηλαδή είχαμε μετάσταση. Γι' αυτό ήταν ο τάφος άδειος. Τον τίμησε ο Θεός για τη θυσία που έκανε και τον πήρε μαζί με το σώμα. Θέλετε να ακούσετε ακόμα κάτι? Εδώ λοιπόν οι πατέρες του κημητηρίου είναι αυτοί που κράτησαν τόσους αιώνες το μοναστήρι στη ζωή. Αυτοί λοιπόν οι πατέρες εδώ απευθύνονται σε εσάς, τους προσκυνητάς. Καλή ώρα που βρισκόσαστε τώρα εδώ. Παλιοί ασκητές μιλούν σε εμάς. Σε αυτό το θεοβάδιστο και Άγιο Μοναστήρι που ασκητέψαμε παλιά χιλιάδες καλογύρι, ζήσαμε άπειρες χαρές του πνευματικό τον τρόπο, που θέλουμε να μάθουν τα πλήθη των ανθρώπων. Προσκυνητές που είσαστε τώρα σε αυτό το χώρο, μην πείτε πως από το Θεό δεν ήταν σε εσάς δώρο να έρθετε μες στην έρημο με έξοδο και κόπο, με εμπόδια που λύθηκαν με του Θεού τον τρόπο. Λέτε πως το ταξίδι σας μπορεί να ήταν τυχαίο, του Θεού ήταν πρόγραμμα πάρα πολύ σπουδαίο. Τιμητική από τον Κύριο πρόσκληση είχατε όλοι, να ζήσετε λίγες στιγμές σε Άγιο Περιβόλι. Θα είδατε την Εκκλησιά, θα είδατε τη Βάτο, τον Ιωάννη της Κλίμακος που είναι λίγο πιο κάτω. Και τώρα δέστε και εμάς πως είμαστε εδώ μέσα, που αγωνιστήκαμε πολύ με του Θεού τα μέσα. Δέστε την η ζωή, σκέτα μονοκρανία, που κάποια μυροβλίζουμε, είναι κάποια είναι θεία. Άνθρωποι ήμασταν κι εμείς που αγαπήσαμε το χτίστη. Ζήσαμε με συναίσθηση και με μεγάλη πίστη. Και αυτή η ζωή καταλάβαμε ήταν δοκιμασία. Εξετάσεις δίναμε εμείς στη γη την αιωνία. Σε αυτή που τώρα ήρθαμε κοντά στον Κύριό μας και μας περίμεναν εδώ οι κόποι και το βιός μας. Οι κόποι γίνανε χαρές, βασιλικές καμπάνες, ψάλουν και μακαρίζουν τις Άγιες μας τις μάνες, που τόσο μας στερήθηκαν αλλά και τόσα βρήκαν. Όλες τους ταμποθήκανε στον παράδεισο σαν μπήκαν. Πονούσαν γιατί ξέρανε το θείο μας τον κόπο, που ήταν μικρός μπρος στη φωτιά αγάπης για το στόχο.
Στον Κύριο χαριστήκαμε. Νομίζετε πως φτάνει? Ό,τι και να του δώσουμε μια τρίχα δεν θα κάνει. Δεν του χρωστάμε τη ζωή, τόσα μας έχει δώσει. Μα θέλει κι άλλα άπειρα, η αγάπη του είναι τόση. Τον θρόνο του μας πρότεινε και είπαμε να δεχτούμε. Μ' αντάλλαγμα στην έρημο λίγο να ασκηθούμε. Έπρεπε η σάρκα μας αυτή να είναι υποταγμένη και την ψυχή να δίναμε στον Κύριο που προσμένει. Νομίζετε δεν άξιζε? Δέστε τι ήταν η σάρκα, μια χούφτα από κόκαλα και χωματένια άκρα. Αυτά που τώρα βλέπετε μπροστά σας να εξέχουν, κάποτε μόνο θέλανε για έργο τους να έχουν την προσευχή, μετάνοιες και τ' Άγιο Κομποσκήνι. Το χέρι τους δεν ήθελε ποτέ να το αφήνει. Δέστε τον Άγιο Στέφανο στην προσευχή επάνω και με το κομποσκήνι του έφυγε προς τα άνω. Κοιτάξτε το παράδειγμα που μόνο του μιλάει. Αυτό σημαίνει ο άνθρωπος Θεόν αγαπάει. Να βλέπατε που βρίσκεται τώρα η Άγια Ψυχή του, παλάτια αυτός απόκτησε από την προσευχή του. Και εσείς μπορείτε αδελφοί να έχετε αυτή τη θέση. Φτάνει να έχετε προσευχή, στον Κύριο να αρέσει. Όχι μόνο λόγια πολλά, ο Κύριος θέλει έργα. Δεν κάνει σχεδόν τίποτα, μόνη της μία βέργα. Γι' αυτό ενωθείτε φίλοι μου και γίνετε θυσία. Να νοιάζεστε τον αδελφό, στον πόνο έχει αξία. Δουλέψετε για να έχετε, μαζέψτε για να βρείτε. Όχι σε τούτη τη ζωή, στην άλλη θα τα δείτε. Εργαστείτε όλο τον καιρό, μην χάνετε ευκαιρία. Δίνετε στον συνάνθρωπο αγάπη και φιλία. Και στην αδελφικότητα, γιατί γρήγορα έρχεται ώρα που θα κερδίσετε από αυτά σπάνια, άγια δώρα. Θεός πληρώνει αδέρφια μου, ξέρετε αυτό τι λέει? Κάθε ψυχή από χαρά στα πόδια του θα κλαίει. Σαν δει το τι της δόρισε, για λίγη καλοσύνη, για συγχωρητικότητα και ελεημοσύνη. Συμφέρον μας είναι αδελφοί για ό,τι κάνουμε στον άλλον. Ζωντανός Θεός το δέχεται. Πιο σπουδαίο από αυτό τι άλλο? Αυτές τις λίγες συμβουλές κι αλλού εσείς να πείτε. Κι όλες τις γύρω μορφιές σήμερα γευθείτε. Ευχαριστούμε που ήρθατε αδέρφια εδώ πέρα. Ευχόμαστε παράδεισο να βρείτε μια μέρα. Αμήν. Αμήν. Μην χειροκροτάτε, δεν χρειάζεται. Το Θεό να ευχαριστάτε που σας αξίωσε να έρθετε εδώ σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο.